Tips Τετάρτης, σήμερα θα μιλήσουμε για το χρώμιο. Άλλον ένα ηλεκτρολίτη που χρειαζόμαστε σε μηδαμινές ποσότητες και πάλι κάτι που θέλετε να πάρετε από το φαγητό και όχι από συμπληρώματα αν γίνεται. Καταρχάς γιατί συμπληρώματα έχουν πολλά έκδοχα, πρέπει να προσέχετε τα έκδοχα και κατά δεύτερον γιατί υπάρχουν πολλές μορφές χρωμίου και πρέπει να βρείτε τη σωστή για εσάς. Τώρα, ποιον αφορά το χρώμιο? Αφορά αυτούς που έχουν θέμα με ζάχαρο. Τι ωραία. Είναι μια ουσία η οποία δουλεύει πολύ καλά με την ορμόνη ινσουλίνη και σας βοηθάει να απορροφήσετε τη γλυκόζη καλύτερα. Λειτουργούν όλα καλύτερα. Επίσης, έχουν βρει σε μελέτες ότι βοηθάει και τη χολυστερίνη. Βοηθάει να βελτιωθεί η HDL, η καλή, να μειωθούν τα τριγλικερίδια, δεν επηρεάζει την LDL, τη λεγόμενη κακή, που δεν είναι κακή, αλλά τέλος πάντων. Οπότε αφορά εσάς. Τα φαγητά που είναι ψηλά σε χρώμιο είναι μοσχάρι, μπρόκολο, έχει πάρα πολύ, γαλοπούλα, πολύ καλό, πράσινα φασολάκια, σηκώτη και σίγουρα θα βρείτε και άλλα αν ψάξετε online. Εμπλουτίστε τη διατροφή σας. Είναι και οι πατάτες, αλλά φυσικά αν έχετε θέμα με το ζάχαρο πρέπει να προσέχετε τις πατάτες, οπότε πιάστε τα άλλα, αφήστε τις πατάτες. Αυξήστε τα φαγητά που είναι ψηλά σε χρώμιο να βοηθηθείτε.